συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας. Σας έλεγα πριν τις διαφημίσεις ότι ο κόσμος διψάει για νέα προγράμματα στην τηλεόραση, γιατί είναι η πρώτη φορά, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα, που έχουν καθυστερήσει τόσο πολύ εκπομπές, καινούργιες εκπομπές για την καινούργια σεζόν να βγουν. Είπαμε λοιπόν ότι το 50-50 τελικά, τουλάχιστον προσωρινά, δεν ξέρω για κάτι πιο έτσι δραστικό, αλλά προς το παρόν δεν παίζει, ίσως αργότερα. Και θέλω να πω ότι διάβασα πάρα πολλά μηνύματα δικά σας στο email μας, το οποίο να μην ξεχάσω, ξεχνάω όμως, δεν σας το λέω, αλλά πρέπει να το θυμάστε εσείς, ελένη@alphatv.gr, να μας λέτε για την προηγούμενη εβδομάδα πόσο σας έλειψε ο Λάχης και πόσο τον περιμένετε σήμερα, βλέπω στο Twitter, πόσο τον θέλουμε να έρθει λίγο να μας φτιάξει το κέφι, εντάξει όλοι, και τα περισσότερα μηνύματα τα βλέπετε κι εσείς που μπαίνετε στο Twitter της εκπομπής. Αυτό λέει ο κόσμος. Παιδιά, κάντε κάτι για το κέφι μας. Παιδιά, πείτε κάτι, κάντε εγώ κάτι. Βλέπω τέτοια... Πότε θα γελάσουμε, λίγο να γελάσουμε, λίγο να χαμογελάσουμε, λίγο να ξεχαστούμε. Τέτοια δίψα είναι πρωτόγνωρη. Ναι. Και το Twitter, το διαδίκτυο, δίνει την ευκαιρία στον κόσμο να έρθει σε επαφή με αυτούς που του χαρίζουν χαμόγελο το απόγευμα και το βράδυ. Και είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, ζητάτε το like και ο Λάχης και εμείς τον ζητάμε. Αυτή την εβδομάδα θα είναι κανονικά στη θέση του, σήμερα δηλαδή το βράδυ. Την προηγούμενη εβδομάδα λόγω των απεργιών, όπως καταλαβαίνετε, δεν θα μπορούσε να παρουσιάσει το πρόγραμμά του, μας έλειψε. Αλλά σήμερα θα τον χαρούμε. Και μας έχει στείλει και δύο μικρά βιντεάκια να δούμε σήμερα, έτσι. Να πάρουμε μια μικρούλα γεύση. Ναι, ο Λάχης μας έστειλε βιντεάκια. Ναι, δεν τα κλέψαμε. Μας τα έδωσε. Πάμε να δούμε το πρώτο. Το σκάφος δεν έχει βυθιστεί ούτε έχει πέσει σε ξέρα. Σας το έχει πει ο κυβερνήτης του σκάφους, σας το λέει και ο ύπαρχος τώρα. Ξέκινα μια ψαροπούλα απ' την υδρά τη Μητρούλα και πηγαίνει για σφουγγαριά όλο γυαλό, όλο γυαλό. Ρε εσείς, σκοτεινά πάρω ρε, σκοτεινά πάρω ρε. Κάσα μέσω δουλειά ρε, δουλειά ρε, αστραπή ρε. Ξέρεις το κεφάλι σου. Εργασιακή εφεδρεία. Ξεκινήστε από τα Υπουργεία. Πόσο δίκιο έχει, ρε παιδιά. Αυτά λοιπόν είναι δύο πολύ μικρά αποσπασματάκια από όλα αυτά που θα δούμε στις 2 ώρες και, ελπίζω πολύ και, που θα μας δώσει σήμερα ο Λάκης Λαζόπουλος. Μη ξεχαστείτε. Δεν ξεχνιέστε βέβαια, γιατί εσείς φανατικά όπως και εμείς είμαστε εκεί και περιμένουμε. Λάκη μου. Πάμε λίγο! Φανατικά. Πάμε. Να μείνουμε λίγο στην τηλεόραση. Γιατί εχθές είχαμε μια ανατροπή στην πρωινή ζώνη. Που για μένα δεν είναι ανατροπή που μπορείς να είσαι βέβαιος ότι θα έχει διάρκεια. Καλό το θέμα. Ποιο είναι, Αλέξανδρα, και εσύ, ποια γελαλή μαζί. Εγώ έφτιαξα. Να το που πω. Το πάτε πω. Ήρθε πρωί-πρωί. Το πήρα το μαθημάμιο. Ήρθε πρωί-πρωί φορτσάτος. Ανατροπή. Το μέγα πρώτο, το μέγα δεύτερο αντένα. Δεν τα φώναξα έτσι. 5 εκπομπές οι άνθρωποι έχουν παίξει και οι μεν και οι δε. Είναι τόσο νωρίς. Βασικά, εγώ αυτό που είπα είναι ότι σε αυτό εδώ το χάρτη που έχω φτιάξει με τα πρωινά. Είδα. Χαμογελό. Βασικά ουσιαστικά. Επιβεβαιώσαμε αυτό που είχε πει ο Βαγγέλης Περής την προηγούμενη εβδομάδα εδώ στην εκπομπή. Εμείς το επιβεβαιώσαμε. Όχι, το επιβεβαιώσαμε τα πρωινά. Α. Επιβεβαιώθηκε και από εμάς. Τι είπε λοιπόν, ο Βαγγέλης, δηλαδή. Που ότι θα δούμε περισσότερο φέι. Και αν δούμε περισσότερο φέι, θα ανέβουν και τα νούμερα. Είδαμε περισσότερο φέι χθες. Την είδαμε μέχρι και σε μοντέλο να κάνει να. Κάθε σεκίνδυνο. Δηλαδή, το βλέπει. Ένα δευτερόλεπτο. Αλέξανδρε, πέρσι οι φέι δηλαδή δεν καθόταν να τη βάψουν. Γιατί και εγώ έχω κάτσει και με έχουν βάψει και με έχουν ταινίσει στον αέρα τη εκπομπή. Δηλαδή εντάξει, εγώ είδα Αντώνη όλο στο κεφάλι του. Δηλαδή πρώτα ποιος τα έβαζε. Ωραία. Πάμε, θα το πω. Ναι. Λοιπόν, φέτος είδαμε την πρώτη εβδομάδα λιγότερο φέι, περισσότερο τους άντρες παρέας. Τη δεύτερη εβδομάδα. Δύο άντρες είναι. Όχι, είναι και. Έχεις χρόνους. Έχεις χρόνους. Τόσα δευτερόλεπτα. Ναι, τα έχω όλα. Αυτά. Και μάλιστα να πω ότι εγώ μίλησα και με ανθρώπους στα κανάλια και μου είπαν το εξής. Ότι πλέον. Και χαμογελάει. Δεν με πιστεύει. Λοιπόν, ότι πλέον είναι ένα σκάκι. Είναι ένα σκάκι που κάθε μέρα ο καλεσμένος, το τι θα γίνει με τις στήλες, το τι θα γίνει με τους καλεσμένους, το τι θα γίνει με τις στήλες, το πώς θα κυλήσει η εκπομπή, μπορεί να ανατρέψει η μία μέρα την άλλη. Ποιος είναι ο καρπός και ποιος είναι ο καρπός. Λοιπόν, αυτό που έχει γίνει. Μια παρένθεση να κάνω, συγγνώμη, και όλες μια παρένθεση. Το βλέπεις, είναι η πρώτη. Ότι η ανατροπή έγινε όμως και βγήκε κερδισμένος ο Αντένα με τη Λίτσα και την Μπαρμπαρίγου να κερδίζουν στα νούμερα. Όχι. Σε αυτή, τι όχι. Τι σημειάζουν τα γενικά νούμερα. Το γενικό νούμερο ήταν, δεν θέλουμε να μιλάμε για νούμερα, ήταν πολύ λίγο. Αλέξανδρε, όχι, ότι αυτή η επιλογή είναι προς το παρόν. Μπήκα σε λεπτομέρεια, βρε, λένε μου τι να κάνω. Λοιπόν, για να πω εγώ αυτό που λες τη λεπτομέρεια. Θες να ακούσεις την άποψη ενός μεγάλου ανθρώπου.
Να ολοκληρώσω. Γιατί και για τους άντρες είναι σημαντικό να ολοκληρώνουν, παιδιά. Γρήγορα, να ολοκληρώσω. Θα ολοκληρώσω και θα σας κουράσω άλλο. Άντε, πρέπει αγόρι μου όμως, δηλαδή μας πήρε η νύχτα. Αστρολογείο μαγειρική είναι και για τα δύο κανάλια το μεγαλύτερό τους χαρτί. Και γι' αυτό ακριβώς όπως είχαμε πει, δεν θα τα βάλουν απέναντι. Και δεν τα βάλουν απέναντι. Γιατί φέρει το μεγάλο χαρτί του μεγάλου. Να καταλάβεις. Αγόρι μου, μας έχεις. Είναι και για τους δύο το μεγάλο χαρτί η αστρολογία, αλλά το γεγονός ότι η Διφέ βγήκε μπροστά έδωσε αυτόν τον αέρα πολλών μονάδων στα νεανικά νούμερα. Εσύ, πραγματικά Αλέξανδρε. Βλέπω να σε κλέβει ο Μπούτος και ο Λάτσιος και να ξεμένουμε από σένα, δηλαδή. Νομίζω μετά από σένα. Και τα προγράμματα. Έκλεισα μετά από σένα. Είσαι σε λάθος πόστο, ρε παιδί μου. Θα με τρελάνε. Αυτό το εκλαμβάνω υπονοούμενο. Τόσο εύκολα. Δεν αποζημίωση μου, παρακαλώ. Είναι Αλέξανδρε. Δεν αποζημίωση. Ο Μπούτος είπε και Καρπόφ Κασπάροφ, έτσι. Ότι παίζουν σκάκι, ότι έχουν ολοκληρωθεί. Έτσι, έτσι είναι αγόρι. Αυτό το παίζει εσύ, έτσι είναι. Σου φέρω εγώ αντίρρηση. Παιδιά, είναι ένα σκάκι. Ακού ένα γύρο δεν πρόκειται. Α, τους γύρω θα μην γιγαντώνεις όλα τα πράγματα. Δεν έχουν όλα τα πράγματα στην τηλεόραση εξήγηση. Μπορεί εχθές να ήταν μια μέρα συγκυριακή, γιατί κάτι δεν άρεσε στον Αντένα και άρεσε πιο πολύ στο Μέγα, η οποία αύριο μπορεί να αλλάξει. Δεν πάει να πει ότι επειδή εχθές, δηλαδή εσύ θα με τρελάνεις, πήγε η Φέη Σκορδά για 35 δευτερόλεπτα στον καιρό, έκανε νούμερα το μέγα. Όχι, τι λες, μωρέ. Δεν είπα αυτό. Γιατί, παιδιά, η λογική την έχουμε σπουδάσει. Έχουμε θητεύσει στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Λοιπόν, η λογική. Εγώ είπα λογικά πράγματα. Λοιπόν, λογική δεν υπάρχει στην τηλεόραση. Η Φέη χθες έκανε πολύ πιο έντονη την παρουσία της. Τυχαίο. Επειδή πήγε στον καιρό για 30 δεύτερα. Αυτό είπα. Όχι, πιο καιρό, παιδάκι μου. Μέχρι το μοντέλο έκανε. Παντού έβλεπα τη Φέη. Χιούμορ έβλεπα. Μαγειρική έβλεπα στη μαγειρική με τον Πετρετζίκη μαζί. Παντού την έβλεπα. Ξεκάθαρα βλέπω μόνο Μέγκα. Όχι, βλέπω Φέη. Μ' αρέσει Φέη. Τι να κάνω. Α, μ' αρέσει και εσύ. Σα αρέσει. Θα πάρει μια απόφαση. Εγώ. Την προηγούμενη εβδομάδα μου έλεγε ο Θεό συμμαθητή μου και να σου λέει βλέπει Φέη. Φέη, βλέπει. Ο συμμαθητή ο Γιώργο Ζήλιακη. Ναι, ποιο άλλο, δεν έχω κι άλλο. Μου ρίχνει και τρία κεφάλια. Και είμαστε και γείτονε και δεν θέλω να τον πετύχω. Θα ξέρει ότι. Πάντω αλλάζει γρήγορα απόψη, έτσι. Όχι καθόλου. Την προηγούμενη εβδομάδα Αντένα στήριζε. Μαρέ, δεν στήριζε ποτέ, παιδιά. Εγώ κάνω ρεπορτάζ, δεν στηρίζω κάποιον. Αν στηρίζει κάποιον με το ρεπορτάζ, έτσι όπω το λε. Εγώ δεν στηρίζω. Εγώ παρουσιάζω ένα ρεπορτάζ και λέω ότι το ρεπορτάζ δείχνει ότι και μιλώντα και με τα δύο κανάλια, αυτό που λένε είναι αυτό που είπα στην αρχή. Και σε αυτό να μείνουμε όλοι. Ότι είναι ένα είναι ένα σκάκι το οποίο κάθε μέρα θα έχει ανατροπές και θα μας κάνει να γελάμε. Είναι οι δυο τους τώρα. Ναι. Δηλαδή εντάξει, θα είναι κάπου κοντά το πράγμα. Κάποιες μέρες θα πηγαίνει ο ένας πιο εδώ, κάποιες μέρες θα πηγαίνει ο άλλος πιο εκεί. Δεν εξηγούνται. Δεν ήταν χτύπημα όμως. Δεν εξηγούνται. Ήταν uppercut. Δεν υπάρχουν uppercut. Δεν εξηγούνται όλα. Αυτό προσπάθησε να γίνει. Τι του χαλά το μύθο. Πες μου, παππούλη και μυαλά. Τι του χαλά το όνειρο που είναι. Γιατί μπαίνει στο γραφείο το πρωί. Ω, ανατροπή. Ηρέμησε. Την εστερνίστηκε στην ανατροπή και σε δικαίωσε. Ναι, αλλά δεν ήταν αυτό το τρελαθήκαμε. Όχι, δεν τρελάθηκα. Μα εντάξει, πλάκα. Όλα είναι όμορφα. Ναι, παιδιά, πέντε μέρες εκπομπή χαλαρώστε να κάνουμε αυτή την κουβέντα. Το Γενάρη. Α, θα την κάνουμε όμως. Ναι, το Γενάρη όμως, όχι τώρα. Μην του το λες, θα φροντιάσει από άλλο. Λοιπόν, θα μαζεύει πίνακε στα φάκελα. Πάμε λίγο εξωτερικό, ρε παιδιά. Πείτε μου λίγο τον Μπρίκι Παχάρη. Βρήκε κορίτσι τελικά. Όπω καλά, αυτό είναι. Γιατί φοβερό. Πότε αυτός. Δεν είχε αυτό. Λοιπόν, παιδιά, το πόσο μπουνταλάδε είναι οι Άγγλοι. Μην τον χτυπά. Δεν έχει αλλάξει το πόσο. Μην τον χτυπά. Θα ζητήσω όλα σου λέει και άλλοι. Παιδι μου, εδώ θα πηγαίνω έτσι. Εντάξει, θα σου λέει ισχύω σου λιάκι. Λοιπόν, έχω. Πρίκι Πασχάρη. Πρίκι Πασχάρη. Έκανε ένα ταξιδάκι μέχρι την Καλιφόρνια. Και με το κορίτσι εκεί, το κορίτσι ήταν σερβιτόρα. Το κορίτσι μετά, επειδή λένε ότι υπάρχει καπνός. Γιατί οι σερβιτόρες δηλαδή δεν έχουν δικαίωμα. Αυτό άλλο, δεν είπα κάτι. Είπα η κοπέλα, είπα το επαγγελμάτι, παιδιά. Είπα ότι είναι μια σερβιτόρα, καλονή για μένα, κατ' εμέ. Ναι, αλλά δεν ξεκίνησε με μια καλονή. Ξεκίνησε με μια σερβιτόρα. Πρέπει να σκόντα. Δηλαδή, όχι, όχι, όχι. Δεν μιλάς, τα, παιδιά, όταν λέμε στο ρεπορτάζ, λέμε. Άντε πάλι με το ρεπορτάζ, βράγο, μου είπε για σένα ρεπορτάζ, δεν τη αρέσει. Πήγε στην Καλιφόρνια ταξίδι, συνάντησε την κυρία σερβιτόρα από εκεί πέρα και η σερβιτόρα την επόμενη μέρα. Έβγαινε. Εγώ δεν παντού. Το βλέπω αυτόν μέσα. Δεν αυτή είναι βλέπω εκεί. Η οποία με το κομμένο. Υπήρχαν πολλές φήμες. Υπήρχαν φήμες ότι το βραδάκι έγινε της κολάσεως. Φήμες όμως. Ρεπορτάζ τώρα. Η κυρία την επόμενη μέρα τι είπε. Τι είπε. Είναι ένα πολύ καλό παιδί που πίνει μπύρες. Εγώ αν το έλεγα αυτό. Ο μόνος δηλαδή στην Καλιφόρνια που πίνει μπύρες είναι ο Χάρι. Είπε ότι είναι εξαιρετικό παιδί. Είναι ένας πραγματικός πρίγκιπας του παραμυθιού. Δεν αναφέρεις. Όλοι τον ερωτάνε. Τώρα, ποιος πρίγκιπας του παραμυθιού πίνει μπύρες δεν ξέρω. Αλλά οι άλλοι πίνουν μπύρες. Ξέχασα να αναφέρεις κάτι, ότι η κοπέλα είναι σε σχέση. Έτσι είπε. Έτσι αυτό ποτέ δεν εμπόδισε τους πραγματικούς άντρες. Κάτσε ρε Αλεξάνδρε, το θέμα μας ποιο είναι. Τους κατακτητές. Ότι ο Χάρι. Ότι στο Μπάκιγχαμ έχουν βάλει. Βασικά στο Μπάκιγχαμ έχει μπει φωτιά γιατί έφτασαν οι φήμες μέχρι τα αυτιά τους.
ότι ενδέχεται ο Χάρη όντως να έχει συνάψει σχέση με την κυρία. Και τι του νοιάζει, μπορεί να φλερτ έχουν. Και μάλιστα, επειδή έχουν πολλά. Οι βασιλικές οικογένειες έχουν διάφορα τον τελευταίο καιρό και τη Μαντόνα το γιουχάρισμα να πω, αν το ακούσατε, ότι γιούχαν την. Βέβαια, ο αρμόδιος είναι ο κ. Κουσταγιανόπουλος. Γιούχαν την Μαντόνα στη νέα τη ταινία που σκηνοθετεί, η οποία ταινία έχει παραστρατήματα βασιλικών ως θέμα. Ναι, αλλά η του Χάρη. Τι Γιούχαν, στην παρουσίαση του στο Λονδίνο. Στο Λονδίνο. Για να δούμε το βίντεο. Αχ, τι ώρα είναι, έχω χρόνο, παιδιά, για να το δω το βίντεο. Ωραία, βάλτε το. Απαστράπτουσα, φορώντας ένα μακρύ μαύρο φόρεμα, η Μαντόνα έφτασε στο Leicester Square για την πρεμιέρα της νέας της ταινίας. London crowd stands stunned at the almost unbelievable news. What are you thinking about? King and Emperor prepares to publicly renounce his throne for the woman he loved. Το WE είναι μια δραματική ταινία εποχής και πραγματεύεται τον έρωτα του βασιλιά Εδουάρδου του 8ου με την Γουόλι Σίμπσον, για την οποία παρνήθηκε το θρόνο. David, let's stop all this talk about marriage. It frightens me and I can't see any good coming of it. Why? Your family will never stand for it. The Prime Minister won't stand for it. Then I'll give up the throne. Αμφιλεγόμενη προσωπικότητα ηρωίδα του φιλμ, όσο και δημιουργός του, έχει συνηθίσει στα πικρόχολα σχόλια. But even when I try something old and I make my music, I come up against criticism. So it's kind of goes with the territory. Όσο για το προσεχές μέλλον. I'm making a new record. Oh really? Yeah. Can you give us any glimmer into that, or is it all top secret still? Top secret. Αν εξαιρέσει κανείς την ερμηνεία της Όσε Βίτα, για την οποία κέρδισε την αναγνώριση κοινού και κριτικών, οι υπόλοιπες ταινίες στις οποίες συμμετείχε χαρακτηρίστηκαν από μέτριες ως κακές. Εντάξει ρε παιδιά. Εγώ μόνο σε πρόσωπο την είδα λίγο πιο... Πρισμένη. Ναι. Τι πρισμένη καλέ, είναι κάπως, δεν είναι. Αυτό είναι που αρχίζει κάτι γίνεται στα πρόσωπό της, δεν ξέρω. Ναι. Ωραίο κορίτσι είναι, παιδιά, εντάξει. Πάντως εδώ προσπαθώ να καταλάβω γιατί έφαγε γιουχαϊτό η Μαντόνα, που κάτι λέει το και Daily News που μπήκα. Γιατί όμως να την είπαμε, γιατί... Ουσιαστικά εκνευρίστηκαν οι Άγγλοι, ναι. Από ό,τι διάβασα στα ξένα site, εκνευρίστηκαν οι Άγγλοι, ναι. Γιατί συνδέει τη βασιλική οικογένεια με τον ναζισμό. Με τον ναζισμό, ναι. Επίσης, ναι. Μπορεί από, ναι, κάποιοι να μην την γουστάρουν ως καλλιτέχνη. Καλά, και στο λόγο του βασιλιά υπήρχε αυτή η αναφορά, ναι. Γιατί είναι ιστορίες οι οποίες συνδέονται. Απλώς τον ένα βασιλιά... τον έχει πρωταγωνιστεί ο λόγος του βασιλιά και τον έχει ουσιαστικά δεύτερο ρόλο εδώ, γιατί πάει στον αδελφό ο οποίος απαρνήθηκε το στέμμα. Βγήκαν και στο YouTube κάποια βιντεάκια. Τι πρόβλημα έχουν οι Άγγλοι μετά από 50-60 χρόνια. Αλέξανδρε, δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα. Αφού δεν είναι ψέματα, πρώτον, και δεύτερον, εγώ την είδα από κοντά πάντως στη Βενετία για μια συνέντευξη την οποία θα έχουμε την ευκαιρία να δείξουμε όταν με το καλό βγει την. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ημερομηνία, σίγουρη. Μου φάνηκε πολύ καλύτερη από ό,τι φαίνεται εδώ. Από κοντά. Από κοντά, ναι. Ήτανε ανορμάλ, πενιντάρα που δεν μοιάζει καθόλου με πενιντάρα. Όχι και πενιντάρα. Και βάλε, και βάλε, και βάλε. Θέλω να πω ότι... Είπαμε στο τέλος και θα γίνουμε όλη μια γενιά. Δεν γίνεται. Θέλω να πω ότι... Δεν έδωσε... Δεν πόνταρε πάνω στο σώμα όπως κάνεις στις συναυλίες ή σε άλλες εμφανίσεις. Όχι, όχι. Πόνταρε πάνω στο λόγο και στο πρόσωπο. Και το πρόσωπο ήταν μια χαρά. Άλεξ, ρίξε χορευτικά. Έτσι, δώσα, γιατί... Τρελάνει, κουνιέται, χορεύει, χτυπιέται. Ελένη, Ελένη, Ελένη. Έλα από εδώ, βρε, Άλεξ, έλα από εδώ. Άλεξ, για να μην έρθει εμείς από εκεί. Κάτσε, γιατί... Όχι, ας τον όρθιο, δεν είναι για να κάτσει. Κάτσε εσύ που είσαι σε ηλικία για να κάτσεις. Τάμαθες, έτσι. Είναι εγώ γέρος. Τάμαθες, έτσι. Τι είναι εσύ γέρος, τι μας έλεγες πριν. Άκου εσύ να μάθαινε. Το γιαπωνέζικο, το συγκρότημα. Ποιο? Το γιαπωνέζικο σιχοχόρεψε κουκλί μου που είπε το τραγούδι. Ναι. Ξαναεμφανίστηκε με άλλο ελληνικό τραγούδι. Του αρέσουν τόσο πολύ τα ελληνικά τραγούδια. Είναι τρελή του. Είναι τσιφτετέλη. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Το Τσικουλάτα. Πού το βρήκανε? Γιώργος Ξανθιώτη. Τσικουλάτα, τσικιτά, τσίκι τσίκι τσικιτά. Μην πει ότι δεν το ξέρει. Τώρα σε βλέπω να το χορεύει και από εδώ. Μην πει ότι δεν το ξέρει. Για βάλτε το, παιδιά. Τώρα που το παίζουν οι Ιαπωνέζοι, το χορεύεις. Αν ήσουν εδώ πριν 10 χρόνια και δεν ήσουν στο σχολείο σου, ναι. Και στο βάζαμε εδώ να το λέει ο Ξανθιώτης, δεν το χορεύες. Γιατί το λες αυτό? Γιατί έτσι. Δεν με έχεις δει. Να χορεύω στην Ελλάδα. Τι πρόταση είναι για την Πάρνα, η πρόταση συνεχίζεται. Δεν χορεύω στα πανηγύρια, είναι αλήθεια. Γιατί ρε Θοδωρή, αυτό ήταν μεγάλη επιτυχία. Πολύ μεγάλη. Πάρα πολύ. Και εγώ το έχω χορέψει όπως όλοι μας. Έλα,
Να σε ξεματιάσω. Τι λες, παιδάκι. Στα λόγια μου ήρθες. Άσ' μου το χέρι. Πάμε σε διαφημίσεις. Καλή, τι μου γράφετε εδώ πέρα. Τα διαβάζει τα μηνύματα. Δεν τα διαβάζουν άλλοι. Γιατί είναι ένα που επιμένει εδώ στο Twitter. Σηκώρθια. Λένε, έχω σηκωθεί όρθια. Κάθομαι όρθια. Ακόμα βόλτες. Τι να κάνω πια. Σηκώρθια. Τι, δηλαδή. Τι, πού να πάω, αφού όλοι κάθονται. Εγώ θα με όρθιζα τη δασκάλα έτσι. Δεν γίνεται. Σηκώθηκα. Θα ξανακάτσω όμως. Θα διαβάζω. Να το έφερα σήμερα. Εδώ το έχω. Σας διαβάζω. Πάμε σε διαφημίσεις. Α, ναι, πάμε επιτέλους.